τι να σας πω, δεν ξέρω. Χαίρομαι κάθε φορά που γεμίζει η Εκκλησία μας, αλλά πιο πολύ με την Εκκλησία που γεμίζει, γεμίζει χαρά ο ουρανός και γεμίζει και στην καρδιά ειδικά μου ομορφιές. Αυτό που ήθελα να πω ιδιαίτερα, διάβασα χτες το βράδυ. Αν καταλαβαίναμε, λέει, τι υπέροχο πράγμα είναι η Θεία Λειτουργία και αν μπορούσαμε να νιώσουμε πόσα πράγματα μοναδικά γίνονται την ώρα της Λειτουργίας, όπου ανοίγει ο ουρανός. Υπάρχουν εκατοντάδες Άγιοι στην πορεία της ιστορίας της Εκκλησίας μας και εκατοντάδες μικρά παιδιά που είδαν αγγέλους να ανεβαίνουν και να κατεβαίνουν γύρω από την Αγία Τράπεζα την ώρα που τελούμε τη Θεία Λειτουργία. Υπάρχουν ασκητές που ενώ είχαν το καλύβι τους μέσα στις σπηλιές και από πάνω ήταν βουνό ολόκληρο, έβλεπαν οι ιερείς τους την ώρα της λειτουργίας να ανοίγει όλος ο θόρυβος και να ανεβαίνουν και να κατεβαίνουν από τον ουρανό, να κατεβαίνουν και να ανεβαίνουν μυριάδες αγγέλων. Όχι ένας άγγελος, ούτε δύο, ούτε τρεις μόνο, ούτε τέσσερις, ούτε πέντε. Και να λάμπουν και να στράφουν όλα. Στη Θεία Λειτουργία, την ώρα της Θείας Λειτουργίας, από τον όρθρο το πρωί, μέχρι τώρα που ο ιερέας θα καταλύσει, λέμε εμείς, θα φάει και θα καθαρίσει το Άγιο Ποτήριο, ό,τι έμεινε από τη Θεία Κοινωνία, όποιος κι αν κοινώνησε ο παπάς, να πω αυτό πρώτον, άρρωστοι, ξεάρρωστοι, πολύ λίγο, που είναι και της εποχής μας οι κολλητικές αρρώστιες, ο παπάς πάντα θα καταλύσει όλα αυτά με την ίδια λαβίδα, με το ίδιο κουταλάκι. Δεν θα αλλάξει κουταλάκι, και δεν θα νοιαστεί καν στο μυαλό του ότι μπορεί μέσα από τον Χριστό να κολλήσει κάτι. Το έχω κάνει στον Τρίλοφο δεκάδες φορές με τα ψυχιατρία και με τα κέντρα αποκατάσταση εκεί που πήγαινα και κοινωνούσα 300, 400, 700 ασθενείς τρόφιμους είχαν οι δύο κλινικές. Και έχω πάει μερικές φορές και στο Αχέβα, λειτουργήσαμε και ανεβήκαμε μετά σε όλους τους θαλάμους όσοι θέλανε να κοινωνήσουν και από εκείνη τη Θεία Κοινωνία, στο τέλος κοινωνάει ο παπάς. Αυτό όμως που ήθελα να σας πω σήμερα, ότι μέσα στη Θεία Λειτουργία, μέσα στη Θεία Κοινωνία συναντιόμαστε και συναπαντιόμαστε όλοι οι οικουμένοι, ουρανός και η γη, όλα τα σύμπαντα. Διότι μέσα το πρωί ο παπάς που διαβάζει και μνημονεύει, όπως λέμε, πρώτα βάζει το Κύριο, τον Κύριο Άτο, που είναι το σώμα, εκείνο που θα γίνει σώμα Χριστού. Είναι ένα τετράγωνο κομμάτι που το παίρνει από το πρόσφορο και γράφει πάνω Ιησούς Χριστός νικά. Εκεί λοιπόν πάνω, εκεί πάνω μπαίνει στον Άγιο Δίσκο που είναι κάτι σαν ένα πιάτο με βάση από κάτω. Και από τη μια μεριά ο παπάς μετά παίρνει ένα κομματάκι που γράφει πάνω το πρόσφορο «Μήτυρ Θεού», «Μήτυρ Θεού»,
και το βάζει εκ δεξιών του Χριστού. Και από την άλλη μεριά κόβει, παίρνει κομματάκια και γράφει και λέει ο παπάς, «Μνήστητι Κύριε των προφητών, των αγγέλων και των αρχαγγέλων, των αποστόλων, των πατέρων της Εκκλησίας, των Αγίων όλων, των μεγάλων ιεραρχών και όλων των Αγίων Επισκόπων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, τον Γέροντα Παΐσιο, τον Γέροντα Παρφύριο, τον Γέροντα Ιάκω, τον Αθανάσιο, τον Αφρονίτη και εκατοντάδες άλλους Οσίους». Μετά βάζουμε τις γυναίκες Αγίες, βάζουμε τους Αγίους Αναργύρους, βάζουμε τους Ιερομάρτυρες, βάζουμε τους νέους μάρτυρες όλους της Τουρκοκρατίας. Μετά βάζουμε τον Άγιο Ιωάννη τον Χρυσόστομο, που είναι αυτός που τελούμε τη Θεία Λειτουργία του, που την έγραψε. Βάζουμε τον Άγιο του Ναού, εμείς εδώ τους δύο Αγίους, τον Άγιο Χαράλαμπο και τον Άγιο Θανάσιο, και βάζουμε και όλους τους Αγίους της ημέρας. Μετά βάζουμε μία μερίδα του Επισκόπου μας, διότι ο παπάς ό,τι κάνει, το κάνει με την άδεια και την ευλογία του Επισκόπου. Και εδώ μία μικρή παρένθεση. Εάν πάμε τα ονόματα των Επισκόπων και αυτής της Μητροπόλεως και της Θεσσαλονίκης και της Λάρισας και της Βέρειας και της Καβάλας και της Κωνσταντινούπολης και των Πατριαρχείων όλων, αν πάμε τα ονόματα προς τα πίσω, φτιάχνεται μια αλυσίδα που αρχεί η αλυσίδα εκ τους Αποστόλους. Κάποιος Απόστολος έκανε πρώτος κάποιον επίσκοπο σε ένα μέρος. Εδώ στην Εκκλησία δεν σηκώνει το κεφάλι το καθένας και λέει, «Δεν με νοιάζετε, εσείς δεν είστε σωστοί, εγώ είμαι η Εκκλησία». Άμα το σκεφτεί και το πει αυτό, ο διάολος τον έχει καβαλήσει, όπως λέμε. Εδώ πάμε προς τα πίσω και φτάνουμε στους Αποστόλους. Και από τον κάθε επίσκοπο παίρνει μια λυσιδούλα και ο παπάς σας. Ο κάθε παπάς δεν μπορεί να πάει να ράψει στολή, να τη βάλει και να πει «Είμαι παπάς». Όχι. Πρέπει να τον χειροτονήσει με το μυστήριο της Ιεροσύνης ένας δεσπότης. Αυτός ο παπάς λοιπόν, είπαμε, παίρνει το πρόσκορο και διαβάζει όλους τους Αγίους, όλον τον ουρανό θα έλεγα. Το πιο σπουδαίο όμως δεν είναι αυτό. Παπά μου, υπάρχει πιο σπουδαίο από τον Χριστό? Εδώ ναι, υπάρχει πιο σπουδαίο. Ότι μπροστά στα ποδαράκια του Χριστού παίρνει από το πρόσφορο αυτό, μερικές φορές το υπόλοιπο μετά το μοιράζω μετά την εξομολόγηση στους τελευταίους σαν δώρο, κουράστηκα, παίρνει ψίχουλα και αφού τα τρίβει μπροστά στο Χριστό, διαβάζει όλα τα ονόματα που μου έχετε δώσει. Όλα τα ονόματα. Ποια? Ζωντανών, τα δικά μας, και των αποθαμένων που έφυγαν και πήγαν πάνω στον ουρανό. Τα ρίχνει μπροστά στα ποδαράκια του Χριστού. Άρα λοιπόν, έχουμε το Χριστό, το ψωμί που θα γίνει σώμα Χριστού, ο ίδιος ο Χριστός. Και λέει η Εκκλησία μας, δέστε κάτι άλλο που κι εγώ, συγγνώμη, δεν σας το έχω πει ποτέ. Ο μελιζόμενος Χριστός, δηλαδή που τον κόβει κομμάτια ο παπάς, το ψωμί αυτό, το κάθε ψυχουλάκι δεν είναι ένα κομμάτι του Χριστού. Όχι.
Δεν παίρνουμε κάτι από το δαχτυλάκι, από το κομμάτι του Χριστού. Παίρνουμε ολόκληρο τον Χριστό. Ο κάθε, το λέει η Εκκλησία μας, Μαργαρίτης, ως πολύτιμο πράγμα, το κάθε κομματάκι είναι ολόκληρος ο Χριστός. Και στο Άγιο Ποτήριο είναι το αίμα του Χριστού, τα οποία στη μέση της λειτουργίας, εγώ το φωνάζω δυνατά να το ακούτε εκείνη την ώρα που ψάλτης μας ψάλλει το «Σε ειμνούμεν», εκείνη την ώρα λέει ο παπάς ευλογώντας και ποιήσον, κάνε τον μεν άρτον τούτον, ευλογώντας το κομμάτι, το ψωμί που είπαμε που είναι τετράγωνο και γράφει Ιησούς Χριστός την κάνει, και κάνε τον μεν άρτον τούτον τίμιο σώμα του Χριστού σου. Και άκουγα με έκπληξη όταν είχε λειτουργήσει μια φορά ο Πάπας στην Αθήνα στα ελληνικά ο προηγούμενος, ότι οι καθολικοί πόσο αλλού πήγαν. Κάντο λέει, είπανε, και το έχει στο βιβλίο τους στα ελληνικά που λειτουργούν εδώ στην Ελλάδα οι καθολικοί, σαν το σώμα του Χριστού. Δεν ποιούν σώμα Χριστού. Κάνουν κάτι, λέει, σαν το σώμα του Χριστού. Οι δε Προτεστάντες και Ευαγγελικοί δεν έχουν καν σώμα και αίμα Χριστού. Αυτά όλα τώρα που σας περιέγραψα, τα βάζει ο παπάς όταν κλείνει την πύλη, την ωραία πύλη, όλα τα βάζει μέσα στο Άγιο Ποτήριο. Δηλαδή, το δηλαδή προσέξτε το, εδώ είναι το μεγαλείο και ο παράδεισος. Μέσα στο Άγιο Ποτήριο είναι όλος ο ουρανός και όλη η Εκκλησία ζωντανή και θριαμβεύουσα, τι ωραία λέξη. Δεν λέμε πεθαμένοι. Αυτοί που πήγαν στον ουρανό και αυτούς όλους τους διαβάζουμε και τους βάζουμε μαζί με τον Χριστό, την Παναγία και τους Αγίους. Και έλεγα μια μέρα με πόνο και εγώ ψυχής σε μια μανούλα που είχε χάσει το παιδί της, εάν έρχεσαι στην Εκκλησία και κοινωνάς, συναντιέσαι με το παιδί σου που έχασες μέσα στο Άγιο Ποτήριο. Στο Άγιο Ποτήριο, διαβάζοντας ο Παπαχρίστος το πρωί και τους δικούς του ανθρώπους που έφυγαν, έχω και εγώ αγαπημένους μου που έφυγαν, άλλοι νωρίς και άλλοι στην ώρα τους, τον πατέρα μου, τη μάνα μου, τους παππούδες μου, τις γιαγιάδες μου, το ανιψάκι μας, το αδερφάκι μου το ένα, το αδερφάκι μου το άλλο, το ένα έφυγε νωρίς, το άλλο έφυγε λίγο αργότερα, η αδερφή μου τώρα, ο χαμπρός μου, φεύγουμε, φεύγουμε, πάμε. Όλοι αυτοί όμως συναντιόμαστε ζωντανοί, ζωντανοί, ζωντανοί μέσα στο Άγιο Ποτήριο. Από τι? Από την ελπίδα της Αναστάσεως του Χριστού. Είμαστε όλοι εκεί. Είμαστε όλοι εκεί. Γι' αυτό θα σας παρακαλούσα πολύ να έρχεστε να κοινωνάτε. Έχω κάθε ένας που μου ζητάει να εξομολογηθεί, κάθομαι και τον ακούω. Του διαβάζω την ευχούλα και τον φέρνω να κοινωνήσει. Διότι ξέρω, λέει η Εκκλησία μας, δεν υπάρχει κάτι σπουδαιότερο πάνω στη γη, ούτε θα υπάρξει ποτέ. Είναι ο ίδιος ο Χριστός παρόν πάνω στην Αγία Τράπεζα σε κάθε λειτουργία. Ο ίδιος ο Χριστός παρόν. Και επειδή ο Χριστός δεν θέλει να είναι μόνος Του,
δεν θα μπορούσε να είναι μόνος του μέσα στο Άγιο Ποτήριο. Γι' αυτό και σε τούτο δω το υπέροχο μυστήριο τι έκανε. Μας έπειρε όλους μαζί κάθε λειτουργία. Σε κάθε Κυριακή, σε κάθε λειτουργία, μικρή, μεγάλη, και προσέξτε κάτι για να μην έχουμε σκέψη. Ό,τι και να είναι ο παπάς, καλός, κακός, μικρός, μεγάλος, σοφός, αγράμματος, ό,τι και να είναι ο παπάς, όταν έχει ζωντανό πετραχύλι, και ποιο είναι το ζωντανό το πετραχύλι, να υπάρχει ακόμα η ευλογία του επισκόπου του. Άμα του πει ο Δεσπότης τέλειωσες, τέλειωσε και αυτός. Πάει το πετραχύλι, γίνεται σκέτο ύφασμα. Γι' αυτό και δεν θα βρίσκουμε με τους καημένους τους παλαιομερολογίτες, διότι στην πορεία οι παλαιομερολογίτες χάσανε την αλυσίδα με τους Αποστόλους. Δεν έχουν από κάπου διαδοχή. Και μάλιστα θα πω και κάτι, διότι είδα ότι και κάποια γνωστά μου παιδιά, πάμε πάτερ στον τάδε που λειτουργάει σε ένα σπίτι, αλλά η Εκκλησία το αποπάψει να είναι το κάποιο. Τέλος, το δέσκο πάμε. Γι' αυτό και γι' αυτό και γι' αυτό το λόγο. Και άμα φτάσει το τέλος, πιστέψτε με, είναι πολύ προσεγμένη η Εκκλησία να υπάρχει ο λόγος. Ή έχουμε 2-3 τώρα στη Θεσσαλονίκη και ο ένας ήταν πολύ φίλος μου και πονάω. Εγώ φεύγω, λέει, από την Εκκλησία και πάω κάπου και κάνω δικιά μου Εκκλησία. Τι λες, μωρέ! Τι λες! Πώς είναι δυνατόν να γίνει αυτό? Η Εκκλησία, μη σας μπερδεύει και το ίντερνετ. Μην πάτε στους παπάδες, θα το δώσαν όλα. Μην ακούτε τους παπάδες, θα προδώσαν όλα. Μην κοινωνάτε από αυτούς τους παπάδες, θα προδώσαν όλα. Ποια προδώσαν? Εδώ είμαστε και μαρτυρά με Χριστό και η Εκκλησία. Και η Εκκλησία, η Ορθόδοξη, είναι το όλοι μαζί. Δεν μπορεί να υπάρξει Ορθόδοξη Εκκλησία αν ο καθένας πάρει, το λέγανε τότε στις επαναστάσεις του 20, πάρει τον παϊράκι του και φωνάξει και πει εγώ με χώρια. Χώρια εκκλησία δεν έχει. Γι' αυτό και ούτε τα μοναστήρια έχουν δικαίωμα να απαγορεύουν τον κόσμο να κοινωνάει μαζί τους, να λειτουργεί μαζί τους. Το Άγιον Όρος να κρατάει λίγο την αυστηρότητα παραπάνω, καλά κάνει, αλλά δεν επιτρέπεται να πει τέλος, δεν κοινωνάτε μαζί μας, εσείς δεν είστε καλοί. Στην Εκκλησία έχουν θέση όλοι, αλλά με έναν παπά που έχει πάρει την ευλογία του επισκόπου του και έχει την έννοια του όλοι μαζί. Γι' αυτό και κάποιοι ιερείς, και το κάνανε και κάποιοι πιστοί, θα το πω πιο μαλακά αυτό, γιατί πιστεύω δεν το κάνανε με τη θέληση, έτσι και το σκέφτηκαν. Βγήκαν offside, φούμε και με τα ποδόσφαιρα να το πω ποδοσφαιρικά, βγήκαν offside όταν κάλεσαν κάποιους να έρθουν στις εκκλησίες τους για να κάνουν λειτουργία. Είναι offside αυτό. Και ο διαιτητής Χριστός το σφυρίζει offside. Έχει και κόκκινη κάρτα μετά. Έχει. Προσέξτε τα αυτά. Τα λέω γιατί διαβάζω κι εγώ και πονάω με κάποια άρθρα στο ίντερνετ. Αν είμαστε ανάξιοι, πιο ανάξιοι που υπάρχουν. Κανένας δεν είναι άξιος για τη Θεία Κοινωνία. Αλλά το έλεος του Θεού μας τη φτιάχνει τη Θεία Κοινωνία. Αν ήθελε ο Θεός
πεντακάθαρος εδώ και εκεί κυρίως, θα φτιάχνει αγγέλους και μας θα μας είχε έξω από τους νέους. Αλλά έβαλε ανθρώπους από σαν. Τα καταλάβατε? Άντε πράγμα. Μην ακούτε, σας παρακαλώ. Δεν συγχωρεί αμαρτίες κανένας παπάς αν τον έχει τελειώσει η εκκλησία και ο επίσκοπός του. Κανένας. Εγώ κάθε φορά που μου κάνει παρατηρήσεις καμιά φορά ο Δεσπότης και μας λέει, του λέω συνεχίζω όμως να έχω την αγάπη σου και την ευχή σου. Βεβαίως μου λέει. Και με ρωτάει και με πειράζει. Αν σου πω όχι, αν μου πεις όχι, θα τα βγάλω, θα στα αφήσω στα ποδαράκια, θα στα φιλήσω τα ποδαράκια και θα πάω σπίτι μου. Αλλά δεν θα κάνω τον παπά. Ξεκάθαρα πράγματα. Για να είμαστε ωραίοι και να μην μας μπερδεύει ο διάβολος. Και νομίζουμε μετά ότι κάνουμε και έργο σπουδαίο. Και έλεγε ο Γεροπαΐσιος, και ας τα πει επίσκοπος και παπάς και διάκος και γέροντας και λαϊκός και οτιδήποτε, αν δεν είναι το μαζί της Εκκλησίας, τέλος. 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 Στο μαζί είμαστε μαζί και με τον Θεό. Λοιπόν, τώρα θέλω πάλι που έχω τραπεί φέτος. Θέλω πάλι άδεια. Αλλά Κυριακές θα είμαι εδώ όμως. Τι έχω πάρει τώρα. Είδα τις χαζομάρες μου με τα βίντεο και όλοι θέλουν να τον δουν αυτόν τον παπά το χαζό από κοντά. Και με παρακαλάνε από εδώ και με παρακαλάνε από εκεί και έλα εδώ παπά, θα μιλήσει εδώ, θα μιλήσει εκεί. Παίρνω για κάθε ένα που κάνω, εγώ παίρνω άδεια του Δεσπότη μου. Για κάθε ένα. Θα πάω εκεί και με θέλουν. Θα πάω εκεί και με θέλουν. Θα πάω εκεί για αυτόν τον λόγο. Και γι' αυτά αν μου πει όχι, γι' αυτό αν δέτε, πέστε του να μου πει όχι, να τελειώσει κάποτε. Θα φύγω τώρα να σας πω και πού θα πάω. Να μην σας πω. Το άλλο Σάββατο όμως το μεσημέρι θα γυρίσω και θα είναι Κυριακή και Σάββατο εδώ και μετά θα αρχίσουμε κανονικά και τις εξομολογήσεις. Και σήμερα όποιος θέλει λίγο να με δει, βλέπω ότι είστε πολλοί, 12 και έχουμε βάφτιση, θα δούμε τι θα κάνουμε. Διευχώ τον Αγίον Πατέρων, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημάς τον Ιησού. Να είμαστε καλά, ημάς, να είμαστε μαζί μας.